Προσπαθούμε κάθε φορά μέσα από αυτές τις χριστιανικές εορτές να φέρουμε όσο πιο πολύ κοντά μπορούμε τα παιδιά μας στον Χριστό μας, για να νιώσουν και αυτό το Πάσχα, το Θείο Δράμα και την Ανάσταση. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Δεσπότη μας κύριο Νεκτάριο που ευλόγησε την προσπάθειά μας, στον Δήμαρχό μας που βοήθησε σε ό,τι του ζητήσαμε, τη χωράρχη μας την κυρία Θεολένα Πύχη, στις χοροδίες, μα και σε όλους εκείνους που εργάζονται καθημερινά στο ναό μας. Ευχαριστώ θερμά και τη χοροδία του Αγίου Γεωργίου Ναυπλίου με χωράρχη τον κύριο Τέλη που συμμετείχε σε αυτήν την εκδήλωση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή ακρόαση. Καλησπέρα σας. Πριν μιλήσω εγώ, θα ζητήσω από τον κύριο Τέλη να μιλήσει και θα μιλήσω τελευταία. Καλησπέρα σας. Να αρχίσω από τον Πάτερ Κυριακού που, όπως προηγουμένως είπε, με την πνευματική του πρώτα καθοδήγηση έπαιρναμε όλο αυτό το time, μια ψυχική δύναμη από αυτόν. Καλησπέρα σε όλους. Καλησπερίζω τους εκπρόσωπους της Δημοτικής Αρχής, την κυρία Καλκούνου, τον κύριο Δήμαρχο και τον κύριο Αντιδήμαρχο, τον κύριο Μπαντανά από το Άργος, όλους εσάς που ήρθατε το εκροατήριο δηλαδή, και φυσικά τις χοροδίες και του Αγίου Γεωργίου που τους έχουμε καλέσει και συμμετέχουν πάρα πολύ δημιουργικά σε αυτή την εκδήλωση, τις χοροδίες του Αγίου Νικολάου και των μικρών και των μεγάλων, όλους τους συντελεστές που δουλέψανε πολύ σκληρά για όλη αυτή την εκδήλωση που θα δείτε, τους γονείς των παιδιών, και αυτοί βοηθήσανε πάρα πολύ για όλο αυτό σήμερα. Ιδού, ο νυμφίος έρχεται,